Τι ετοιμάζεις, project καινούριο? Καινούριο project λέω ετοιμάζεις. Καινούριο. Πού θα είμαστε σήμερα? Θα πάμε Βόλο, στη σχολή της BPRO και έχουμε ένα σεμινάριο personal για μια κοπέλα εξτέσεων βατβαρίδες. Βλέπω και κοτσιδάκια εδώ. Τι θα γίνει φέτος? Θα βάλεις τίποτα καινούριο? Φέτος έχουμε καινούργια υπηρεσία στο DGS Beauty Studio. Θα έχουμε ράστα, θα έχουμε ολλανδικές κοτσίδες με πρόσθετα και φορείς, κοσμήματα μαλλιών, θα έχουμε πολλά ωραία πράγματα. Αναμένετε. Ο σοφέρ έχει φτάσει. Πώς θα πάμε κι εμείς σιγά σιγά? Όχι πίσω εγώ. Όχι. Για τώρα όχι, μετά. Έλα ρε. Μετά θα αλλάξουμε. Παρήγγειλες. Παρήγγειλα. Τι πήραμε? Εξουβλάκια. Καλά είμαστε. Ο Τζόρτζ το ξέρεις, Μιχάλη. Πρέπει να... Δεν έχουν γνωστεί. Οπότε, εμείς για την ώρα θα ξεκινήσουμε με το μήκος, γιατί η one by one, η βασική τεχνική. Ένα μισελάρ. Μπορούμε να καθαρίσουμε τα ματάκια της με τον αφρό, που είπαμε πριν, ή να κλείνει τα μάτια της με ένα σαπούνι που θα έχουμε για το μωρό, όπως είπαμε φιτσάνι, προβέ.
πες. Μη προβόλο, personal σεμινάριο σήμερα σε ένα κορίτσι εξτέσσερα γλυφαρίδες, one by one, πήγε τέλεια, όλα καλά. Πώς πήγε? Πήγε τέλεια, εξαιρετικά. Ήταν πολύ ωραία εμπειρία. Λοιπόν, τελειώσαμε το σεμινάριο, πήγε πάρα πολύ καλά. Ήταν μια ωραία εμπειρία. Το κορίτσι κατάλαβε όλες αυτές τις γνώσεις που ήθελα να της δώσω. Κατάφερε και ολοκλήρωσε ένα look, ένα πολύ ωραίο natural αποτέλεσμα σε one by one τεχνική. Εξαιρετικά, πήγε πολύ ωραία. Πρέπει κάτι να πεις περπατώντας τώρα, πρέπει κάτι να πεις. Δεν έχω Νικό. Πάμε, ωραία. Μισό λεπτό, θα το πούμε τώρα. Έτσι είναι οι YouTubers.